Ντάνοβιτς και είναι ένα πλάγιο για τον Άρη. Μπάλα στον Γκαρσία. Νέτο. Ο Νέτο άφησε για τον Κάλβο. Τώρα είναι ο Κόκε. Για τον Φελίπε. Μπάλα στο Παπάζογλου. 1-0 ο Άρης. Με τον Θάνο Παπάζογλου στο 76ο λεπτό. Εκπληκτικό τελείωμα της φάσης από τον επιθετικό του Άρη. Το 1-0. Πάρα πολύ ωραίο γκολ, ωραίος συνδυασμός έγινε και το ρίσκο αυτό που έκανε ο προπονητής του Άρη έπιασε, γιατί οι δύο φορ προβλημάτισαν την αντίπαλη άμυνα και δημιουργήθηκε κατάσταση και μπήκε ένα γκολ που είναι πάρα πολύ σημαντικό και σημασία έχει να κρατηθεί μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Από την παλιά του Κόκε δεν έφυγε η μπάλα. Κατέληξε στον Παπάζογλου και αυτός εκτέλεσε τον αντίπαλο τερματοφύλακα, τον Ρατζέλοβιτς. Δείτε πάλι εδώ προσπάθησε ο Τούτοριτς, η μπάλα στον Παπάζογλου, το 1-0 στο 76. Ο Μίλιγιας, ο Κόρομαν με αντίπαλο τον Ρονάλντο και μια ακόμη πολύ θετική επέμβαση από τον Βραζιλιάνο. Ο Κάλβο για τον Παπάζογλου. Πάντα ο Παπάζογλου και κάνει ένα εκπληκτικό γκολ. 2-0. Θάνος Παπάζογλου, ο μεγάλος πρωταγωνιστής του αγώνα. Καταπληκτικό γκολ, απίστευτο. Φοβερό γκολ. Μεγάλη βοήθεια του νεαρού παίκτη, μεγάλη βοήθεια για τη σημερινή νίκη. Ο Παπάζογλου πνίγεται στις αγκαλιές συμπαικτών και ανθρώπων του πάγκου. Ο Μπάγεβιτς πήγε και αυτός εκεί λίγο μια και δεν εκδηλώνεται, αν και δεν εκδηλώνεται μάλλον έντονα. Εδώ είναι ο Παπάζογλου, έβγαλε φανέλα, θα δει και κάρτα από τον διαιτητή. Εδώ η παλιά που γίνεται, φεύγει κανονικά ο Παπάζογλου και θα τελειώσει τη φάση με ένα καταπληκτικό σουτ από πλάγια. Δείτε και πάλι πως έγινε το 2-0. Δεν είναι σε καμιά περίπτωση offside, δεν είναι πάλι. Το 2-0 με 2 γκολ από τον Θανάση Παπάζογλου. Άλλη μια φορά το γκολ. Και τα δύο ήταν φοβερά τελειώματα. Και γενικά είναι η αλλαγή που ίσως άλλαξε το παιχνίδι. Άλλαξε και τα πάντα. Συγχαρητήρια και στον ίδιο τον ποδοσφαιριστή αλλά και στον προπονητή που τον έβαλε και άλλαξε το παιχνίδι. Άλλαξε τα πάντα η είσοδος του Παπάζογλου στον αγώνα. Ο παίκτης που έκανε με το 2-0 με 2 γκολ. Είδε την κάρτα, αλλά αυτό είναι το τελευταίο που τον αποσχολεί αυτή τη στιγμή. Ο Αστέρας μπροστά, ο Παπαδόπουλος που κατάφερε και τελευταία στιγμή έκοψε τον αντίπαλό του, τον Ατζέλκοβιτς, και ο Άρης πάλι μπροστά με τον Γκαρσία. Παπάζογλου βλέπετε 77 και 90 τα δύο γκολ. Και ο Κόκε τώρα που απέφυγε τον αντίπαλό του. 3-0. Είναι τα κενά που άφησαν ρισκάροντας, τα εκμεταλλεύτηκε όπως έπρεπε ο Άρης. Ο Σέρχιο Κόκε πανηγυρίζει το τρίτο γκολ. Ένα ξέσπασμα του Άρη στα τελευταία 15 λεπτά. Ένα επιθετικό κρεσέντο με 2 γκολ από τον Παπάζογλου και ένα από τον Κόκε. Παίρνει διαστάσεις τριάμβου αυτή. Η μεγάλη νίκη του Άρη στον πρώτο του αγώνα στον όμιλο του κυπέλου UEFA. Τελικά έγινε μια μεγάλη νίκη γιατί είχε υπομονή ο Άρης και τελικά δεν πρέπει να αγχωθείς πότε θα μπει το γκολ. Εδώ η προσπάθεια από τον Κόκε. Απέφυγε έναν αντίπαλο. Εδώ θα αποφύγει και τον δεύτερο με την προσποίηση και θα πλασάρει με τον δικό του τρόπο τον αντίπαλο τερματοφύλακα τώρα Ρατζέλοβιτς. Άρης Ερυθρός Αστέρας 3-0. Άλλη μια φορά το γκολ από τον Κόκε που έβαλε και αυτός την δική του υπογραφή στη μεγάλη νίκη μετά από τα 2 γκολ του Παπάζογλου. Δείτε πως απέφυγε τον Τούτοριτς και πλάσαρε για να γίνει το 3-0 στο γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδη σε μια μεγάλη ευρωπαϊκή βραδιά για τον Άρη. Νομίζω άλλαξε κατακόρυφο ο Άρης.